Αλλά μία-δύο φορές. Διατηρώ δεσμό μαζί του από τον Ιούλιο του 2012. Συνήθως βρισκόμασταν και συνευρισκόμασταν ερωτικά στο γραφείο του, στο τμήμα Γεωλογίας του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, που για ευνόητους λόγους κλείδωνε, ή σε τροχόσπιτο στην περιοχή της Αγίας Τριάδας, που άνοικε στον ίδιο ή στην οικογένειά του, ή και κάποιες φορές στην Καβάλα στα πλαίσια της εργασίας μου. Οι σχέσεις του με τη γυναίκα του δεν ήταν και ιδιαίτερα καλές, κυρίως μετά τη γέννηση της κόρης τους και την απόφαση του ονόματός της. Στις αρχές του έτους του 2013, όπως μου είχε πει, είχαν ξεκινήσει τη διαδικασία του διαζυγίου, το οποίο τελικά βγήκε το καλοκαίρι του 2013. Δεν θυμάμαι ακριβώς την ημερομηνία σίγουρα, όμως ήταν το καλοκαίρι και λίγο διάστημα πριν το θάνατο της γυναίκας του. Από το Δεκέμβριο του 2012 μου είχε αναφέρει πως η γυναίκα του παρουσίασε γαστρικές ενοχλήσεις, που με τον καιρό η κατάσταση της υγείας της γενικότερα επιδεινωνόταν μέχρι τον Αύγουστο του 2013, που εισήχθη για τελευταία φορά στο νοσοκομείο για διάστημα 1 μήνα περίπου, όπου και κατέληξε. Απεβίωσε από δηλητηρίαση από αρσενικό και κάδμιο. Όπως μου είπε, από κατανάλωση νερού στο εξοχικό τους. Μου ζήτησε αν ποτέ με ρωτήσει η αστυνομία για τη σχέση μας να την αρνηθώ. Ο ίδιος είχε αναφερθεί στο θάνατό της και είχε πει στην ερωμένη του. Εντάξει, λίγο μάλλον σαν όταν ήταν η βάπτιση, της μικρής για το όνομα αυτό. Αυτό μου έλεγε. Άμα ήταν ικανός για κάτι τέτοιο, εγώ θα έφευγα τρέχοντας. Άδικα, πάρα πολύ άδικα, και υπάρχουν πάρα πολλά στοιχεία που το δείχνουν. Η αλήθεια δεν μπορεί να κρυφτεί. Η μητέρα του κατηγορούμενου μίλησε για τη σχέση του γιού της με την φοιτήτρια, που φέρεται να διατηρούσε σχέση ενώ η σύζυγός του ήταν ακόμη εν ζωή. Τώρα μεγαλώνω 2 παιδιά. Με τη γυναίκα που είναι τώρα είχε σχέση κάπου σαν άντρας. Αυτή έμεινε έγκυος και το απέκρυψε. Το έμαθα εγώ μετά από μήνες. Αυτό ήταν απρόσμενο. Τι να κάνω. Εγώ τις φοβόμουν τις αλλοδαπές. Εγώ κοίταζα την εγγονή μου και του έλεγα μην τυχόν και παντρευτείς. Η σχέση με τη Ρωσίδα προέκυψε εδώ και 1,5 χρόνο. Όταν είχε πεθάνει η νύφη μου. Μόλις βγήκε από την εντατική η νύφη μου, έμενε πάντα στο πλευρό της, ή ο αδελφός της ή η μάνα της. Το παιδί το είχε αφήσει στον άντρα της. Ο γιος μου πήγαινε στη σύζυγό του. Ήταν συνέχεια κοντά της. Το πρωί πάλι πήγαινε. Ήταν όλοι εκεί. Το φαγητό το πήγαινε ο μπαμπάς της από το σπίτι. Την τάιζαν από σπιτικό φαγητό. Η σχέση με τη Ρωσίδα ξεκίνησε αφού πέθανε η νύφη μου. Δεν ήταν παράλληλη. Την πήρα την κοπέλα μέχρι να μεγαλώσει λίγο το παιδί. Την έφερε στο σπίτι από Λεχώνα. Ζούσαν σε ένα σπίτι με μία γριά. Δεν έχουν καλή σχέση με αυτή τη γυναίκα. Μένει μαζί μου. Δεν πρόκειται να γίνει γάμος. Επειδή γεννήθηκε αυτό το παιδί από μία προσεξία, του ρίχνουν τώρα ότι ήθελε να κάνει μία άλλη ζωή. Το λέω και το φωνάζω ότι ο γιος μου είναι αθώος. Ο γιος μου, όταν έμαθε για την προφυλάκηση, έκλαιγε με λυγμούς και αγκαλιαζόταν με την κόρη του. Καταλαβαίνω ότι το πιο δύσκολο πράγμα είναι να χάνεις το παιδί σου, αλλά και εμείς πονάμε. Αν βλέπατε το μωρό πως έκλαιγε, μπαμπάκα μου φώναζε. Λοιπόν, μία απίθανη ιστορία που εννοείται ότι τώρα που αρχίζουν και μιλάνε και έχουμε και τις καταθέσεις και σιγά σιγά και πόσο μάλλον στο δικαστήριο μετά, είναι η ανατροπή στην ανατροπή. Είναι θρίλερ κανονικό. Ναι. Δηλαδή, αν το παρακολουθήσεις και έτσι πώς βλέπουμε το βίντεο, είναι σαν να βλέπεις θρίλερ σε κινηματογράφο. Ναι. Έχει να κάνει με πραγματικούς ανθρώπους, ναι, με αληθινό πόνο, με πραγματικές ζωές, ναι, αλλά είναι καθαρά κινηματογραφικό. Θα μπορούσε να αποτελέσει σενάριο ταινίας. Ξεκινάει και τη μυθοπλασία για μένα αυτό το οποίο εδώ. Κανονικότατα. Και είπες κάτι πολύ σημαντικό, Νάντια, το οποίο δεν γνώριζα, γιατί ακούσαμε η πρώτη εκτίμηση ήταν το κάδμιο. Είπαν ότι βρέθηκαν στα σπλάχνα μεγάλη ποσότητα κάδμιου. Το αρσενικό βρέθηκε 2 χρόνια μετά. Μετά την εκταφή. Ναι, δεν υπάρχει. Όταν έχει ληφθεί μεγάλη ποσότητα οποιοδήποτε δηλητηρίου, είτε στις τοξικοϊστολογικές όταν έχουμε το πτώμα, είτε στη συνέχεια στην εκταφή, στα οστά, επειδή περνάει μέσα στον οργανισμό και αυτό προκαλεί προβλήματα στον ανθρώπινο οργανισμό με αποτέλεσμα να καταλήξει κάποια στιγμή στο θάνατο. Όταν έχει ληφθεί δηλητηριώδης ουσία, αρσενικό στην προκειμένη, όσα χρόνια και να περάσουν και να γίνει εκταφή, εφόσον υπάρχουν υπολείμματα, μπορεί να εντοπιστεί. Η ερώτηση δική μου είναι πώς δεν ανιχνεύτηκε στην πρώτη. Προφανώς δεν είχαν γίνει τοξικοϊστολογικές, γιατί αποδόθηκε ο θάνατός τους είτε σε παθολογικά, είτε αν ο θάνατός τους επέλθει μέσα στο νοσοκομείο, δεν υπάρχει ιατροδικαστική εξέταση, ναι, και προφανώς
φαίνεται εκ του αποτελέσματος. Δεν υπήρχε και υπόνοια αρχικά, ή αν υπήρχε υπόνοια, δεν μπορούσε κάποιο άλλο στοιχείο να το ενισχύσει για να φτάσουν στο σημείο. Πάντως είχαν σταθεί τότε στο γεγονός ότι όταν ήταν μέσα στην εντατική έπεσαν οι δείκτες και καλυτέρευσε και μόλις βγήκε από την εντατική επήλθε το θάνατο. Είναι ακριβώς η υπόθεση που σας έλεγα χθες στην Αμερική. Αναρωτιέμαι, δεν συνηθίζεται ή εν πάση περιπτώσει είναι σπάνιο η οικογένεια να φέρνει φαΐ απ' έξω προς τον ασθενή. Μόλις έχει βγει από την εντατική. Και είναι σπάνιο, διότι καταρχήν δεν ξέρεις, πρέπει να είναι ελαφριά η τροφή, συγκεκριμένος ο τρόπος μαγειρέματος. Να πούμε ότι είναι η υπερασπιστική γραμμή του λέκτορα, την οποία εκφράζει ο κύριος Κούγιας. Είναι η δική του αλήθεια. Στο δικαστήριο μένει να αποφανθεί τι ακριβώς συμβαίνει. Προφανώς και η άλλη πλευρά έχει μια άλλη εκδοχή. Ναι, θέλω να πω, πήγαινε κάπου το μυαλό τους και οι άνθρωποι πηγαίναν την τροφή. Θέλουν να ισχυριστούν κάτι άλλο. Είναι μια απορία, πολύ θα ήθελα να τους ρωτήσω. Σε κάθε περίπτωση, νομίζω ότι θα έχει εξαιρετικό ενδιαφέρον η συγκεκριμένη διαδικασία, η συγκεκριμένη δίκη. Λοιπόν, Ναντιάκη, θέλω να σε ευχαριστήσω πολύ. Έφτασε η ώρα μου και εμένα. Έφτασε η ώρα να σε αποδεσμεύσω και να κάνεις τη δουλίτσα σου κανονικά. Να είσαι σε επαφή με το Θάνο, με την ησυχία σου. Λοιπόν, εμείς, ακούστε τώρα να δείτε τι θα κάνουμε. Όλοι εδώ το παρεάκι λατρεύουμε έναν σεφ, το θεωρούμε το πιο γλυκό σεφ της ελληνικής τηλεόρασης, τον πιο νόστιμο και δεν είναι άλλος από τον κύριο Λαζάρου. Και δεν είναι μόνο ότι το θεωρούμε πάρα πολύ γλυκό, όχι. Εγώ έτσι τους μετράω. Ότι όταν βλέπεις, ρε παιδί μου, κάποιος να μαγειρεύει κάτι, σου δίνει οδηγίες και το κάνεις και βγαίνει ίδιο, λες ναι, είσαι δικός μου. Ταιριάζουν. Ναι, γιατί υπάρχουν και μερικοί, ξέρεις, που δίνουν συνταγές, αλλά δεν είναι πάντα. Σαλιώνουν επίτηδες. Ακριβώς. Λοιπόν, είναι πολύ μεγάλη ευτυχία. Το θέμα που θα παρακολουθήσετε στην συνέχεια, και είναι ευτυχία η συνεργασία του κυρίου Λαζάρου με τα Lidl, γιατί μας ταξιδεύει σε όλη την Ελλάδα, μας δίνει πολύ ωραίες ιδέες για τα προϊόντα μας, αλλά και πώς θα πετύχουμε, πώς θα έχουμε τα καλύτερα φαγητά, τις καλύτερες γεύσεις στα προϊόντα αυτά. Γεια σας. Χαίρομαι πολύ που είμαι εδώ μαζί σας σήμερα, γιατί θα απολαύσουμε ένα διαφορετικό πιάτο που δεν θα χρειαστεί να ανοίξουμε ούτε φούρνο ούτε κουζίνα, παρά μόνο ψυγείο. Προτιμώ την κουζίνα μου, αλλά μια βόλτα για να δω πώς καλλιεργούνται τα λαχανικά την έκανα. Θυμάμαι στις αγορές πιτσιρικάς που έβγαινα με τον πατέρα μου να ψωνίσουν, άκουγα τους μανάβιδες που λέγανε μαρουλομάνες. Ναι, τα πολύ μεγάλα μαρούλια. Ναι. Πάνω από 500 γραμμάρια. Και εδώ βλέπω πραγματικά μια μαρουλομάνα. Και βέβαια η εξαιρετική γαλλική σαλάτα σου. Ναι. Θα με πας όμως μια βόλτα. Βεβαίως και θα πάμε στα Θερμοκήπια να δείτε τους τόπους παραγωγής. Όλη τη διάρκεια του χειμώνα καλλιεργούμε σε ένα ασφαλές περιβάλλον όπως το Θερμοκήπιο, που δεν επηρεάζεται από τον καιρό, και μπορούμε να παρουσιάσουμε ένα υπέροχο προϊόν απαλλαγμένο από χώματα, από σημάδια. Αυτός και είναι ο λόγος που βλέπετε που χρησιμοποιούμε το μαύρο πλαστικό στο έδαφος, για να μην έρχεται σε επαφή το προϊόν με το χώμα. Χαίρομαι που είμαστε συνεργάτες, γιατί όπως ξέρεις μαγειρεύω τα προϊόντα σου. Χάρηκα πάρα πολύ. Χάρηκα. Τελικά με τόσα χρώματα και αρώματα, το πράσινο δεν το βαριέσαι ποτέ. Μπράβο σεφ, μπράβο Lidl, είναι που είναι η ώρα τέτοια, είναι που πεινάμε.
Ειλικρινά, δηλαδή θέλω να το παρατήσω όλα και να πάω να φάω τώρα. Έτσι, πάω να ψωνίσω Lidl και να φτιάξω φαγάκι. Έτσι. Όμορφα. Λοιπόν, αγαπημένοι μου, να, ευκαιρία, έτσι. Κοιτάξτε, ρίξτε μια ματιά στο φαγητό σας, γιατί είναι τέτοια η ώρα. Μην το κάψουμε και έρθει ο σύζυγος το βράδυ και ποιος τον ακούει μετά και την πληρώσω εγώ. Θα πάμε σε διαφημίσεις καταπληκτικές. Θα είστε εδώ όμως σε λίγο, ίσα-ίσα να ρίξετε ένα κάτεμα δηλαδή. Και επιστρέφουμε, διότι κοντά μας σε λίγο Γιάννης Καλιάνος, να συζητήσουμε τα παραπονά του για την κρατική τηλεόραση, τις απαντήσεις της κρατικής τηλεόρασης, τη σταδιοδρομία του, αλλά δεν θα αφήσουμε τον Καλιάνο έτσι. Όχι, θα μας δώσει και την πρόβλεψή του για τον καιρό τις επόμενες ημέρες, που από ό,τι διάβασα πάλι θα έχουμε ένα κρυουλάκι και πάλι θα έχουμε μια διαδικασία δύσκολη. Γιάννης Καλιάνος λοιπόν σε πολύ λίγο, και όχι μόνον. Τι συμβαίνει με τον εμμύρη του Κατάρ στη Ζάκυνθο? Ποιος προσπαθεί να ανακόψει την επένδυση και τι σκέφτεται να κάνει ο εμμύρης? Σκέφτεται να φύγει ή να αφήσει τα ωραία του λεφτάκια εδώ? Όλα αυτά μετά τις διαφημίσεις. Όταν έρχεσαι στα Lidl, μπορείς να είσαι σίγουρος για την ποιότητα. Γιατί στα Lidl κρατάμε σταθερή τη θερμοκρασία των προϊόντων μας στην αποθήκη, κατά τη μεταφορά και στο κατάστημα, για να κρατάμε σταθερή και την ποιότητά τους. Εμείς το έχουμε ψάξει με τη θερμοκρασία και την ποιότητα. Ψάξ' το κι εσύ στα Lidl. Τιμή που αξίζει, ποιότητα που φαίνεται. Τέτοια τιμή στη γαλοπούλα ούτε στον ύπνο σας. Το στάκι γαλοπούλα καπνιστή ή βραστή μόνο 8,99 ταν. Νέα μεγάλη προσφορά. Αποκτήστε σήμερα μόνο με 49 ευρώ και ένα πανέμορφο σετ σεντόνια και μια υπέροχη διπλή κουβέρτα και σετ πετσέτες ανωτέρας ποιότητας και δώρο και σετ τριχτάρια 3 τεμαχίων και μια υπέροχη κουρτίνα για το μπάνιο σας και ένα κομψό ρολόι πρεμιέρ και μια σύγχρονη ομπρέλα και μια μοντέρνα κορνίζα για τις φωτογραφίες σας. Προλάβετε πριν εξαντληθούν. Τηλεφωνήστε τώρα στο 211 800 2121. Αποκτήστε από 98 μόνο 49 ευρώ και ένα πανέμορφο σετ σεντόνια και μια υπέροχη διπλή κουβέρτα και σετ πετσέτες πολυτελείας για το μπάνιο σας και δώρο σετ τριχτάρια 3 τεμαχίων για να στολίσετε και να προστατέψετε το σαλόνι σας. Σήμερα σας κάνουμε και 4 ακόμα απίστευτα δώρα. Και μια υπέροχη κουρτίνα για το μπάνιο σας και ένα κομψό ρολόι πρεμιέρ και μια σύγχρονη ομπρέλα και μια μοντέρνα κορνίζα για τις φωτογραφίες σας. Όχι 3, όχι 5, αλλά και τα 10 μαζί μόνο 49 ευρώ. Αυτή την προσφορά θα είναι κρίμα να τη χάσετε. Καλέστε τώρα στο 211 800 2121. Αποκτήστε σήμερα μόνο με 49 ευρώ και ένα πανέμορφο σετ σεντόνια και μια υπέροχη διπλή κουβέρτα και σετ πετσέτες ανωτέρας ποιότητας και δώρο και σετ τριχτάρια 3 τεμαχίων και μια υπέροχη κουρτίνα για το μπάνιο σας και ένα κομψό ρολόι πρεμιέρ και μια σύγχρονη ομπρέλα και μια μοντέρνα κορνίζα για τις φωτογραφίες σας. Προλάβετε πριν εξαντληθούν. Τηλεφωνήστε τώρα στο 211 800 2121. Μην χάσετε αυτή την προσφορά. Όταν έρχεσαι στα Lidl, μπορείς να είσαι σίγουρος για την ποιότητα και την τιμή. Έλα αυτή την εβδομάδα στα Lidl για κουνέλι λινοπό ολόκληρο, το κιλό 5,49. Γιαούρτι στραγγιστό 2%, συσκευασία 2x200 γραμμάρια, τώρα 75 λεπτά. Και ελληνικά φρέσκα αυγά μικρά, συσκευασία 18 τεμαχίων, 2,19. Lidl, τιμή που αξίζει, ποιότητα που φαίνεται. Θέλεις τη γεύση της αγαπημένης σου Ιον αμυγδάλου, αλλά δεν θέλεις ζάχαρη? Σοκολάτες Ιον με στέβια. Ίδια γεύση, χωρίς τη ζάχαρη. Τώρα και νέα αμυγδάλου υγείας με στέβια. Νέα
Μια μεγάλη προσφορά. Αποκτήστε σήμερα μόνο με 49 ευρώ και ένα πανέμορφο σετ σεντόνια και μια υπέροχη διπλή κουβέρτα και σετ πετσέτες ανωτέρας ποιότητας και δώρο και σετ τριχτάρια 3 τεμαχίων και μια υπέροχη κουρτίνα για το μπάνιο σας και ένα κομψό ρολόι πρεμιέρ και μια σύγχρονη ομπρέλα και μια μοντέρνα κορνίζα για τις φωτογραφίες σας. Προλάβετε πριν εξαντληθούν. Τηλεφωνήστε τώρα στο 211 800 2121. Αποκτήστε από 98 μόνο 49 ευρώ και ένα πανέμορφο σετ σεντόνια και μια υπέροχη διπλή κουβέρτα και σετ πετσέτες πολυτελείας για το μπάνιο σας και δώρο σετ τριχτάρια 3 τεμαχίων για να στολίσετε και να προστατέψετε το σαλόνι σας. Σήμερα σας κάνουμε και 4 ακόμα απίστευτα δώρα. Και μια υπέροχη κουρτίνα για το μπάνιο σας και ένα κομψό ρολόι πρεμιέρ και μια σύγχρονη ομπρέλα και μια μοντέρνα κορνίζα για τις φωτογραφίες σας. Όχι 3, όχι 5, αλλά και τα 10 μαζί μόνο 49 ευρώ. Αυτή την προσφορά θα είναι κρίμα να τη χάσετε. Καλέστε τώρα στο 211 800 2121. Αποκτήστε σήμερα μόνο με 49 ευρώ και ένα πανέμορφο σετ σεντόνια και μια υπέροχη διπλή κουβέρτα και σετ πετσέτες ανωτέρας ποιότητας και δώρο και σετ τριχτάρια 3 τεμαχίων και μια υπέροχη κουρτίνα για το μπάνιο σας και ένα κομψό ρολόι πρεμιέρ και μια σύγχρονη ομπρέλα και μια μοντέρνα κορνίζα για τις φωτογραφίες σας. Προλάβετε πριν εξαντληθούν. Τηλεφωνήστε τώρα στο 211 800 2121. Μην χάσετε αυτή την προσφορά. Όταν έρχεσαι στα Lidl, μπορείς να είσαι σίγουρος για την ποιότητα. Γιατί στα Lidl κρατάμε σταθερή τη θερμοκρασία των προϊόντων μας στην αποθήκη, κατά τη μεταφορά και στο κατάστημα για να κρατάμε σταθερή και την ποιότητά τους. Εμείς το έχουμε ψάξει με τη θερμοκρασία και την ποιότητα. Ψάξ' το κι εσύ στα Lidl. Τιμή που αξίζει, ποιότητα που φαίνεται. Η Break παρουσιάζει ένα χολιγουτιανό υπερθέαμα. Πορτοκάλι, λεμόνι και ανάμεσά τους ατίθασα αμύγδαλα. Νέα Break πορτοκάλι λεμόνι. Μια συγκράτητη περιπέτεια σοκολάτας γάλακτος που μαζί με τις προηγούμενες επιτυχίες θα σας αφήσουν με το στόμα ανοιχτό. Break. Γεύση. Υπερπαραγωγή. Βήχας, πονόλεμος, βραχνάδα. Οτοζάν Τζελ Φόρτε. Η πρωτοποριακή λύση που ανακουφίζει αποτελεσματικά κάθε ερεθισμό του λαιμού. Το μόνο σε μορφή τζελ με τριπλή δράση. Οτοζάν Τζελ και Οτοζάν Σπρέι Φόρτε με τοπική θεραπευτική δράση. Με φυσικά συστατικά ιδανικό για παιδιά. 2 ακόμη καινοτομίες της μεγάλης οικογένειας Οτοζάν. Ακόμα περισσότεροι πόντοι στο καλάθι. Μην τους χάσετε. Γιατί στα ΑΒ μέχρι το Σάββατο 4 Φεβρουαρίου κάθε 40 ευρώ αγορών σας χαρίζουν επιπλέον 100 πόντους ΑΒ+. Μόνο στα ΑΒ. Πού αλλού? Όταν γράφουν οι κάμερες δεν υπάρχει χρόνος για πόνο και ειδικά για πόνο περίοδου. Το Nurofen Express και για πόνους περίοδου αρχίζει να δράσει σε 15 λεπτά και διαρκεί 8 ώρες. Nurofen. Επαναστατική κρέμα CC από την CoverDerm. Η μόνη υπερενισχυμένη με 12 δράσεις. Φροντίζει το δέρμα, ενώ συγχρόνως φοριέται σαν make-up για λαμπερή επιδερμίδα και τέλειο φυσικό χρώμα. CoverDerm. Υπάρχει μια ελληνική εταιρεία που φροντίζει εσένα και το μωρό σου. Η Σεπτόνα. Τώρα, οι πολυσυσκευασίες 4 πακέτων μωρομάντιλων Calm & Care μόνο 3,79. Οι καθημερινές συνήθειες σε κρατούν δεμένο στο τραπέζι. Μείωσε τη χολυστερίνη και προστάτεψε την καρδιά σου με το Νορμολί 5 της Έζη. Είναι φυσικό να νιώθεις σιγουριά. Έζη, έχεις τη φύση με το μέρος σου. Στον Μασούτη ξεκινάμε τη χρονιά οικονομικά. Δευτέρη ως Τετάρτη. Skip σκόνη 1+1 δώρο. Ταμπλέτες Φίνης 50% φθηνότερα. Πάνες Baby Lino και Μωρομάντιλα Baby Care 40% φθηνότερα. Πάνες Ακράτεια στενά Pants Lady και Men 40% φθηνότερα. Και προϊόντα Vetex 50% φθηνότερα με τη Maskart. Μασούτης. Εδώ για σένα, οικονομικά και ελληνικά. Εντάξει, στο τσάκ όμως. Πρόσεξε. Είσαι πιο γρήγορη και από τη σκιά σου. Με την τελευταία νότα μπήκα μέσα. Λοιπόν,
2-11-2-12-23-49 και χωρίς να το βλέπω πουθενά. 2-11-2-12-23-49 η επικοινωνία μας. Περιμένουμε τα μηνύματά σας, τα σχόλιά σας, τις παρατηρήσεις, τις προτάσεις, ό,τι θέλετε να επικοινωνήσετε. Φυσικά απαιτούμε την παρέμβασή σας σε όλα τα θέματα, γιατί έτσι κι αλλιώς είμαστε εδώ για σας. Για κανέναν άλλο λόγο. Μόνο εσείς μας κρατάτε εδώ. Γιάννης Καλιάνος, κοντά μας. Καλώς μεσημέρι, Γιάννη μου. Γεια σας, τι κάνετε, παιδιά? Είμαι πολύ καλά, εσύ? Πρόσωπο των ημερών. Πρόσωπο των ημερών. Ανάβεις φωτιές, Γιάννη. Τρέχουμε. Ανάβεις φωτιές. Είμαστε κοντά στους πολίτες. Αυτό είστε κοντά στους πολίτες, αλλά και εμπράκτος είμαστε κοντά στους πολίτες. Ναι. Γιατί το να λες αλήθειες, το να είσαι αντικειμενικός όσο μπορείς, το να εκφράζεις τα γεγονότα με το όνομά τους, το να προσπαθείς να μεταφέρεις στην κοινωνία την ορθή πορεία που πρέπει να έχουν κάποια πράγματα ώστε να μπορέσουμε να δούμε καλύτερες μέρες γενικότερα. Νομίζω ότι αυτή είναι αυτές πρέπει να είναι οι κινήσεις ενός ανθρώπου ο οποίος θέλει να ασχοληθεί με τα κοινά. Με τα κοινά. Εγώ το καταλαβαίνω. Αλήθειες και μόνο αλήθειες θέλει ο κόσμος. Ειλικρίνεια, να μην χαϊδεύεις τα αυτιά κανενός, να παρουσιάζεις τα γεγονότα όπως είναι και να φέρνεις προτάσεις. Λίγο καθυστερημένα όμως λένε κάποιοι τα παρουσιάζεις και μάλιστα σε κατηγορούν ότι το κάνεις προς άγραμ ψήφου. Ναι. Και να πούμε λίγο και τι γίνεται. Να το δούμε, να το δούμε σε βίντεο. Πάρα πολύ ωραία. Βγαίνει και σε βίντεο. Στη στιγμή κάνουν κουμάντο μια παρέα ανθρώπων που οι περισσότεροι από αυτούς δεν είχαν και εμπειρία και γι' αυτό κατέληξε η ΕΡΤ έτσι όπως έχει καταλήξει. Εγώ έπεσα θύμα bullying φοβερό. Εμένα με κυνηγάγανε στους διαδρόμους όταν άνοιξε η ΕΡΤ. Σοβαρά. Ναι, γιατί είχε επανέλθει βέβαια. Εγώ όταν έκλεισε η ΕΡΤ, καταρχάς να πω κάτι πάρα πολύ σημαντικό, το πιο σημαντικό απ' όλα. Ότι το κλείσιμο της ΕΡΤ ήταν μια χοντροειδέστατη κίνηση της Νέας Δημοκρατίας. Εγώ μπορεί να ανήκω στη Νέα Δημοκρατία και να προσχωρήσω στη Νέα Δημοκρατία, αλλά την αλήθεια να την πούμε. Προφανώς θα το πω. Δεν έχω μάθει να μιλάω. Μιλάω έξω από τα δόντια, δεν χαϊδεύω αυτιά. Ήταν μια χοντροειδέστατη, λανθασμένη κίνηση, κατά τη γνώμη μου. Αυτές οι δηλώσεις του Γιάννη Καλιάνου προκάλεσαν αντιδράσεις, με την Ποσπέρτ να περνάει στην αντεπίθεση, βγάζοντας ανακοίνωση με την οποία οι συνδικαλιστές της ΕΡΤ εκτοξεύουν βαριές κατηγορίες κατά του αναπληρωτή γραμματέα επιστημονικών φορέων της Νέας Δημοκρατίας, Γιάννη Καλιάνο. Με τίτλο «Απάντηση στον ανεκδιήγητο πολιτευτή τραγουδιστή», η Ποσπέρτ απαντά. Το Πάσχα έρχεται. Οι γραμματείς και φαρισαίοι υπάρχουν, ζουν ανάμεσά μας. Ένας από αυτούς είναι και ο κουτοπώνηρος πολιτευτής που υπηρέτησε το μαύρο της ΕΡΤ και τη φαύλη κυβέρνηση που ήθελε να το επιβάλλει. Ψευδολογεί και συκοφαντεί εν γνώση του, ώστε να γίνεται ντόρος με το όνομά του, ώστε να το εκμεταλλευτεί σε επερχόμενες εκλογές που ο ίδιος και το κόμμα του ελπίζουν. Λέει ο αθεόφοβος ότι του έγινε bullying από τους εργαζόμενους της ΕΡΤ που έδιναν τον αγώνα για επαναφορά της δημοκρατίας, της ελευθεροφωνίας και του ιερού δικαιώματος για εργασία, αν και είμαστε γόνοι δισεκατομμυριούχων. Και δεν αντέχαμε να χαρτζηλικωνόμαστε με 10 ευρώ. Οι συκοφαντίες και τα ψεύδη δημιουργούνται από μοροφιλόδοξους Σπαρτάκηδες, διαδίδονται από ανόητους και πιστεύονται από ηλίθιους. Όλοι εμείς συνεχίζουμε να κάνουμε πράξη το όραμά μας, πέρα από διαχρονικούς γραμματείς και φαρισαίους. Η απάντηση του Γιάννη Καλιάνου δεν άργησε να έρθει. Εμένα με ξέρει ο κόσμος εδώ και 10 χρόνια από την πρόγνωση του καιρού. Δεν περιμένω τώρα να πω την άποψή μου για να γίνω γνωστός. Για όνομα του Θεού. Από εκεί και στη συνέχεια, εγώ, επειδή δεν φοβάμαι και επειδή έχω υποσχεθεί σε όλους τους Έλληνες πολίτες να είμαι αντικειμενικός, δημοκρατικός και να κρατώ στάση ισορροπίας, γι' αυτό λοιπόν βγαίνω και λέω τα κακό κείμενα της ΕΡΤ για να πάρει μπροστά αυτό το μαγαζί. Να ακουστεί μια φωνή η οποία θα βοηθήσει για να πάρει μπροστά αυτό το μαγαζί. Από εκεί και στη συνέχεια, αν δεν αρέσει σε κάποιους, εμένα δεν με απασχολεί. Εγώ αυτή τη στιγμή λέω την αλήθεια, λέω τα γεγονότα με το όνομά τους, ανεξαρτήτως αν γίνεται ή όχι γνωστό το όνομά μου. Εμένα με απασχολεί αυτό το μαγαζί το οποίο εμένα προσωπικά με μεγάλωσε, ανδρώθηκα μέσα στην ΕΡΤ, με βοήθησε η ΕΡΤ, άνθρωποι με στηρίξανε φοβερά μέσα από την ΕΡΤ, που ήταν άνθρωποι και στην Ποσπέρτ και οι εργαζόμενοι της ΕΡΤ, δημοσιογράφοι, συνδικαλιστές, οτιδήποτε, τότε με βοήθησαν όλοι. Αλλά δεν με απασχολεί αυτό. Εμένα με απασχολεί να συνεχίσει η ΕΡΤ να έχει την πορεία που είχε στο παρελθόν. Εκτιμώ τους ανθρώπους που με βοήθησαν, σέβομαι τους πάντες, δούλεψα σκληρά, 12 και 14 ώρες την ημέρα για 850 ευρώ. Όμως από εδώ και στη συνέχεια πρέπει να βγει ένας μπροστά
να πει και τα κακό κείμενα της ΕΡΤ. Είτε τους αρέσει είτε όχι. Τα 9/10 των εργαζομένων της ΕΡΤ αυτή τη στιγμή συμφωνούν με αυτά που σας λέει ο Γιάννης ο Καλιάνος. Δείτε ποιοι διαφωνούν και δείτε πώς κατάδυσαν την ΕΡΤ αυτοί που διαφωνούν με τον Γιάννη τον Καλιάνο. Ο πρόεδρος της Ποσπέρτ, Παναγιώτης Καλφαγιάννης, μετά από τηλεφωνική επικοινωνία που είχαμε, δεν θέλησε να κάνει καμία δήλωση σχετικά με το θέμα, καθώς όπως χαρακτηριστικά ανέφερε, δεν θέλει να προβάλλει μέσα από τις δηλώσεις του τον Γιάννη Καλιάνο. Αξίζει να αναφέρουμε πως ούτε στην ανακοίνωση της Ποσπέρτ αναφέρεται το όνομα του μετεωρολόγου. Εντάξει, κακώς το ανέφερα κι εγώ. Ο μετεωρολόγος, λοιπόν. Έτσι. Λοιπόν, όπου ο μετεωρολόγος είτε βγει να δώσει καιρό, είτε βγει να κάνει μια τοποθέτηση, γίνεται το έλα να δει στη συνέχεια. Πώς το καταφέρνετε αυτό, κύριε Καλιάνο, μόνο εσείς το γνωρίζετε. Και ο πρόεδρος σήμερα έβγαλε ανακοίνωση επίσης. Ο κύριος Τσακνής. Αν νόμιζα ο πρόεδρος ο κύριος Μητσοτάκης ότι έβγαλε έτσι από χθες. Λοιπόν, ναι, έβγαλε και εκείνος ανακοίνωση και με σκληρά λόγια και ο κύριος Τσακνής. Να βάλουμε λίγο τα πράγματα σε μια ροή συγκεκριμένη για να καταλάβουν και όλοι οι Έλληνες πολίτες που μας παρακολουθούν αυτήν τώρα, που ξέρω ότι είναι και πολλοί. Πρώτο, από το να βγάζει η Ποσπέρτ ανακοινώσεις πολιτικού περιεχομένου και να επιδίδεται σε χαρακτηρισμούς, θα έλεγα εγώ, όχι τόσο όμορφους. Υβριστικούς, θα έλεγα εγώ. Προς το πρώτο πρόσωπό μου και προς τη Νέα Δημοκρατία, καλό θα ήταν να οργανώσουν καλύτερα την ΕΡΤ για να αποκτήσει η ΕΡΤ τις τηλεθεάσεις που είχε πριν από λίγα χρόνια και πριν από λίγο καιρό. Πρώτο σχόλιο αυτό. Δεύτερον, εγώ δεν προσπαθώ να διχάσω τους συναδέλφους μου, τους πρώην συναδέλφους μου στην ΕΡΤ, όπως γράφτηκαν σε ανακοινώσεις. Εγώ είμαι υπέρ των εργαζομένων της ΕΡΤ. Είμαι υπέρ των ανθρώπων που μοχθούν καθημερινά και δουλεύουν τόσες ώρες. Είμαι υπέρ όλων αυτών των ανθρώπων που πραγματικά έχουν αξιόλογα στελέχη, αξιόλογους εκφωνητές, αξιόλογους παρουσιαστές, αξιόλογους δημοσιογράφους, τεχνικούς πίσω και μπροστά από τις κάμερες. Η ΕΡΤ, αν θέλει αυτή τη στιγμή, μπορεί να γίνει το νούμερο 1 κανάλι. Ναι, γεγονός. Αυτό το λέμε όλοι. Γεγονός. Αυτή τη στιγμή, αν το θέλει, μπορεί να γίνει το νούμερο 1 κανάλι. Το 99% των εργαζομένων αυτό θέλουν. Ναι. Να γίνει νούμερο 1 κανάλι. Αυτοί που δεν θέλουν να γίνει νούμερο 1 κανάλι και αυτοί που κρατάνε πίσω την ΕΡΤ και την τραβάνε από τα ρούχα για να πάει πίσω, να μην προχωρήσει αυτός ο δημόσιος φορέας, είναι οι συγκεκριμένοι άνθρωποι που έβγαλαν τις ανακοινώσεις. Που επαναλαμβάνω, εγώ δεν έχω ούτε με την Ποσπέρτ τίποτα,